Βιβλιοθήκη έχει κάθε πανεπιστήμιο που σέβεται το όνομά του. Μέσα σε αυτήν μορφώνονται φοιτητές και φοιτητές. Καταρχήν υπάρχουν οι πολύ σχολαστικοί φοιτητές. Τακτοποιούν τα βιβλία προσεκτικά, τα ταξινομούν πάνω στο γραφείο τους έτσι ώστε να είναι έτοιμοι για τη σκληρή δουλειά του να διαβάσουν δηλαδή την εφημερίδα τους και να συμπληρώσουν το προπό τους με την ησυχία τους. Πας και πιάσουν την καλή, γιατί τι να περιμένεις από το πτυχίο. Όμως υπάρχουν και αυτοί που πάνε στην βιβλιοθήκη γιατί εκεί μπορούν να έχουν πραγματική ησυχία έτσι ώστε να πέσουν με τα μούτρα στο βιβλίο, όπως βλέπετε κι εσείς στην κυριολεξία. Οι φοιτήτριες τώρα πηγαίνουν στη βιβλιοθήκη για να φρεσκάρουν όχι ακριβώς τις γνώσεις τους, αλλά οτιδήποτε άλλο, από τα νύχια, τα μαλλιά τους, τα πάντα. Στη βιβλιοθήκη όμως πάνε και καλοί μαθητές που διαβάζουν πραγματικά, που ενδιαφέρονται, που κοπιάζουν. Αλλά δυστυχώς η βιβλιοθήκη ήταν παλιά ένας χώρος που διάβαζες με την ησυχία σου. Τώρα με τα κινητά μοιάζει περισσότερο με υποκατάστημα του ΟΤΕ. Και άντε να βρεις το δίκιο σου δηλαδή. Καλέ φοιτητή, πάρ' το απόφαση. Είσαι η θλιβερή μειοψηφία.